Στα δύο πρώτα μέρη αυτού του συναρπαστικού ταξιδιού είχαμε την ευκαιρία να ταξιδέψουμε με πολύ αέρα από τη Θάσο στη Σαμοθράκη, να εξερευνήσουμε τα ενδότερά της και να κινηθούμε περιμετρικά προς τα νότια για να συναντήσουμε τον ψηλότερο καταράκτη των Βαλκανίων που καταλήγει σε θάλασσα. Σήμερα ξεκινάμε το ταξίδι της επιστροφής με τα τρία βασικά στοιχεία που θα μας απασχολήσουν να είναι ένα πρόβλημα στη μηχανή, μια ξαφνική καταιγίδα και τα αρχαία της Θάσου. Όπως αναφέραμε και στο προηγούμενο βίντεο, σε ένα ταξίδι με ιστιοπλοϊκό σκάφος, το πρόγραμμα το ορίζει κατά κύριο λόγο καιρός. Το πρωινό ξύπνημα και σήμερα είναι μονόδρομος για να φτάσουμε γρήγορα στη Θάσο. Η πρόγνωση αναφέρει ανατολικούς ανέμους 4 και 5 μποφόρ μέχρι τις πρώτες μεσημεριανές ώρες και στη συνέχεια μια σταδιακή μείωση. Αν και έχουμε ανοιχτό μόνο το ένα πανί, ο αέρας επειδή είναι δυνατός και έρχεται από πίσω μας μπρώχνει με ταχύτητες άνω των 7 κόμβων. Η μείωση της ταχύτητας του ανέμου ξεκινάει πιο νωρίς από ό,τι υπολογίζουμε, οπότε ανοίγουμε και το δεύτερο πανί. Για πάνω από 3 ώρες πλέουμε με πολύ καλή ταχύτητα. Ήρθε όμως η ώρα για να αλλάξει η βάρδια και να πάμε εμείς να ξεκουραστούμε. Μετά από 2 ώρες ο άνεμος έχει κοπάσει, αλλά επειδή τα κύματα μας ανεβοκατεβάζουν, αποφασίζουμε να ανοίξουμε μηχανή για να μην χρονοτριβούμε άδικα. Ωστόσο, για άγνωστο λόγο η μηχανή σβήνει κάθε φορά που προσπαθούμε να τη λειτουργήσουμε. Η επικοινωνία μας με τον ιδιοκτήτη, τον Δημήτρη, είναι άμεση. Προσπαθούμε με τις κατευθυντήριες οδηγίες του να λύσουμε το πρόβλημα, αλλά ούτε τώρα η μηχανή δουλεύει. Με ένα πολύπιο αεράκι και με τα κύματα να μας κουβαλούν, έχουμε φτάσει στο νοτιότερο άκρο του νησιού. Αριστερά μας έχουμε το ακατοίκητο νησάκι της Παναγίας. Σιγά σιγά το αφήνουμε και αυτό πίσω μας και περιμένουμε ένα γνωστό του Δημήτρη για να μας βοηθήσει με τη μηχανή. Μετά από αρκετές δοκιμές, δίνεται μια προσωρινή λύση στο πρόβλημα. Σημαντική όμως, διότι θα μας οδηγήσει με ασφάλεια στο κοντινότερο σε εμάς λιμάνι, που ήταν εξ αρχής και ο στόχος μας. Μετά από αρκετές ώρες ταλαιπωρίας, έχουμε δώσει στο λιμάνι των Λιμεναριών στην Θάσο, στο νότιο τμήμα, και αφού καθίσαμε μία ώρα για να τακτοποιήσουμε το σκάφος, πάμε τώρα σε μία παραλία για μπανάκι. Τα Λιμενάρια είναι το δεύτερο μεγαλύτερο χωριό της Θάσου και βρίσκεται διαμετρικά από το λιμένα. Ενώ παλαιότερα λειτουργούσε ως καταφύγιο σκαφών, πλέον διαθέτει ένα μεγάλο λιμάνι που το καλοκαίρι γεμίζει ασφυκτικά από μεγάλα και μικρά σκάφη. Από όλη την παράκτια περιοχή είναι ορατό το παλατάκι, το οποίο κατασκευάστηκε το 1903 από τον Ιταλό αρχιτέκτονα Αριγκόνη. Τα πρώτα χρόνια λειτουργούσε ως κατοικία, ενώ μετέπειτα ως γραφεία της γερμανικής εταιρείας Speidel. Το 1963 εγκαταλείφθηκε και παρά τις αναστηλωτικές εργασίες το κτίριο δεν έχει αποκατασταθεί.
Αν σου αρέσουν τα βιντεάκια που ανεβάζουμε, μην ξεχνάς να μας το δείχνεις πατώντας like στο βίντεο και κάνοντας εγγραφή στο κανάλι. Αν και η παραλία δίπλα στο λιμάνι δεν είναι καθόλου ωραία, τα πολύχρωμα κτίρια μπροστά στη θάλασσα καθιστούν το μέρος γραφικότατο. Στην παραθαλάσσια περιοχή υπάρχουν πολλά εστιατόρια, ταβέρνες, καφέ και καταλύματα που δίνουν μια πληθώρα επιλογών στους επισκέπτες. Μετά από τόσες ώρες έκθεσης στη ζέστη και τον ήλιο, αλλά και τις πολλές ώρες ακινησίας, χρειαζόμαστε οπωσδήποτε να περπατήσουμε στην ξηρά. Τρώμε το βραδινό μας και επιστρέφουμε στο σκάφος για ύπνο. Το πρωινό της έκτης ημέρας μας βρίσκει αρκετά ξεκούραστος. Περιμένουμε τον Δημήτρη για να λύσει οριστικά το πρόβλημα της μηχανής. Σε λιγότερο από μία ώρα εντοπίζεται η κύρια αιτία του προβλήματος, που είναι η δημιουργία μύκητα στο φίλτρο της μηχανής. Αμέσως γίνονται οι απαραίτητες ενέργειες και η λειτουργία της μηχανής είναι άψογη. Μη έχοντας μέχρι στιγμής την ευκαιρία να γνωρίσουμε καλά τη Θάσο, αποφασίζουμε να κινηθούμε παράκτια διασχίζοντας τη δυτική ακτογραμμή. Έχουμε φύγει από τα λιμενάρια και τώρα βρισκόμαστε στην παραλία της Τρυπητής, που βρίσκεται κάπου εδώ, μάλλον αν βλέπω καλά. Εδώ υπάρχουν οι σπηλιές, μάλιστα μία εξ αυτών είναι κούφια και συνδέει την παραλία με την ανοιχτή θάλασσα. Είναι πολύ ωραία. Η Τρυπητή συνδυάζει ψηλή άμμο και βότσαλο, ενώ τα κρυστάλλινα νερά της είναι ιδανικά για βουτιές με αναπνευστήρα και ο βυθός της τέλειος για όσους λατρεύουν τις καταδύσεις. Με τον αέρα να μην είναι πολύ ισχυρός, αλλά να έχει μια ικανοποιητική ταχύτητα, αποφασίζουμε να ανοίξουμε τα πανιά. Η μαΐστρα μας ζορίζει πάλι, αλλά τουλάχιστον μπορούμε να πλέουμε και με ένα πανί. Στην προσπάθειά μας να ανοίξουμε τη μαΐστρα, διαπιστώνουμε ότι το πανί έχει διπλώσει στο άλμπορο και για να μην γίνει κάποια ζημιά στο πανί, προσπαθούμε με διάφορους τρόπους να το ανοίξουμε. Μία απότομη αλλαγή στον καιρό που έρχεται σε πλήρη αντίθεση με τις προγνώσεις μας ανησυχεί. Αντί για ανέμους 3 μποφόρ, ξαφνικά σταματάει να φυσάει και τα σύννεφα αρχίζουν να συγκεντρώνονται. Οι προγνώσεις δεν αναφέρουν βροχή, αλλά μέσω των ζωντανών ροών ανέμου αντιλαμβανόμαστε ότι είμαστε στο επίκεντρο μιας ανερχόμενης μπόρας. Απέχουμε 5 μίλια από το λιμάνι, οπότε ανεβάζουμε στροφές στη μηχανή και κινούμαστε γρήγορα για να κερδίσουμε τη μάχη με το χρόνο. Φτάνουμε χωρίς να βραχούμε στο λιμένα της Θάσου και ο ουρανός μας χαρίζει ένα από τα μορφότερα ηλιοβασιλέματα που έχουμε αντικρίσει. Η χαρά μας δεν κρατάει για πολύ. Το μπουρίνι κάνει την εμφάνισή του, αλλά τουλάχιστον μας βρίσκει προστατευμένο στο λιμάνι. Με τη βροχή να μας καρτάει στο σκάφος, λέμε να γιορτάσουμε το τελευταίο μας βράδυ με ένα μεγάλο δείπνο. Οι όχι και τόσο αθόρυβοι γλάροι φροντίζουν για το τελευταίο μας πρωινό ξύπνημα.
Από τη στιγμή που η επιστροφή μας θα γίνει το απόγευμα, έχουμε λίγη ώρα στη διάθεσή μας για να μάθουμε λίγα πράγματα σχετικά με την αρχαία Θάσο. Το Αρχαιολογικό Μουσείο με τις 17 αίθουσες αποτελεί ιδανική επιλογή για όποιον θέλει να πληροφορηθεί κατάλληλα. Εμείς σταθήκαμε μόνο στον εξωτερικό χώρο, αφού ο χρόνος μας ήταν περιορισμένος. Στην αυλή του μουσείου εκτίθενται οργανωμένα σε θεματικές ενότητες αρκετά μαρμάρινα αντικείμενα μεγάλων διαστάσεων. Σαρκοφάγοι, βωμοί, μιλόπετρες, πιεστήρια, μεγάλα γλυπτά και αρχιτεκτονικά μέλη δίνουν μια πρώτη εικόνα της μεγάλης παραγωγής αρχαίας Θάσου με βάση το μάρμαρο. Στο κέντρο της αυλής τοποθετήθηκε πολύχρωμο ψηφιδωτό δάπεδο από ρωμαϊκή έπαυλη. Σε πολύ κοντινή απόσταση βρίσκονται πολλοί αρχαιολογικοί χώροι, όπως το ιερό του Ηρακλή, της Άρτεμις, του Διονύσου και η αρχαία αγορά της Θάσου. Δυστυχώς όλοι αυτοί οι χώροι έχουν σημάδια εγκατάλειψης. Η αγορά της Θάσου αποτελούσε πολιτικό, διοικητικό και θρησκευτικό κέντρο της αρχαίας πόλης του νησιού. Αποτελεί ένα μνημειακό συγκρότημα που πήρε την οριστική του μορφή στη διάρκεια πολλών αιώνων. Οι προημότερες κατασκευές που έχουν εντοπιστεί σε αυτό χρονολογούνται από τον 6ο αιώνα π.Χ. Η αγορά της Θάσου ήρθε στο φως κατά τη διάρκεια των ανασκαφών της Γαλλικής Αρχαιολογικής Σχολής που ξεκίνησαν το 1911. Το μεγαλύτερο μέρος της ανασκαφικής έρευνας και αποκάλυψης του χώρου πραγματοποιήθηκε από το 1948 έως το 1955. Η ανασκαφική δραστηριότητα της Γαλλικής Αρχαιολογικής Σχολής συνεχίζει στον ίδιο χώρο μέχρι και σήμερα. Λίγο πριν αναχωρήσουμε για την Καβάλα, θα απολαύσουμε για μία ακόμα φορά την παραλία που είχαμε επισκεφθεί την πρώτη μέρα του ταξιδιού. Με βαριά καρδιά ξεκινάμε το σύντομο ταξίδι για την Καβάλα. Θέλοντας να καθυστερήσουμε την άφιξή μας, κάνουμε μία σύντομη στάση για βουτιά στην παραλία Γλυκάδη. Η τοποθεσία της ακτής είναι καταπράσινη με πλούσια, πολύ πυκνά πεύκα που σκιάζουν έως και την κατάξανθη αμμουδιά. Χωρίς άνεμο, το ταξίδι με μηχανή είναι μονόδρομος. Ένα από τα πιο έντονα στοιχεία της εικόνας της Καβάλας είναι η Ακρόπολή της. Καθώς ορθώνεται στην κορυφή της Χερσονήσου της Παναγίας, καθυλώνει το βλέμμα του επισκέπτη από όπου και αν προσέρχεται, είτε από τη στεριά είτε από τη θάλασσα. Το φρούριο που δεσπόζει στην κορυφή της Χερσονήσου, σε ύψος περίπου 70 μέτρων, ανοικοδομήθηκε στη θέση της Βυζαντινής Ακρόπολης, η οποία μάλλον είχε υποστεί σοβαρές καταστροφές το 1391. Η νέα Ακρόπολη ενσωμάτωσε στην κατασκευή της τα ερείπια της παλαιότερης και ακολούθησε σε γενικές γραμμές τη μορφή, το διάγραμμα και την έκτασή της. Δένουμε στο λιμάνι της Καβάλας, μαζεύουμε τα πράγματά μας και παραδίδουμε το σκάφος στον ιδιοκτήτη. Αποχαιρετούμε την Καβάλα και παίρνουμε το δρόμο για Θεσσαλονίκη. Κάπως έτσι το 7ήμερο ταξίδι μας ολοκληρώνεται. Στο τέλος μπορεί όλοι να είμαστε κουρασμένοι, αλλά το ταξίδι με ιστιοπλοϊκότητα είναι σίγουρα μια πολύ όμορφη εμπειρία που θα θέλαμε να επαναλάβουμε στο μέλλον.